Γεια σας, καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι μου. Είμαι η Κυριακή και στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε ένα sleepover με τις καρτέλες μου. Να φτιάξουμε πίτσα και πάμε. Don't be so fake. Πάμε. Ζάχαρη, αλεύρι, και άλλο αλεύρι, νερό νερό, ξηρή μαγιά με βράνι, ελαιόλαδο και μια μπάρα για δύναμη. Αλάτι. Αυτά. Τώρα ας ξεκινήσουμε. 500 γραμμάρια περίπου λέει. Θα φτιάξουμε πίτσα. Άκου και γιατί. Πόσο Ξέρεις πόσο είναι τα 500? Όχι. Μαμά, πού είναι τα 500? Μαμά. 500 γραμμάρια. Το έχουμε. Βάλουμε. Κάτσε, στop. Περίμενε, ωραίο παιδί, ωραίο. Συγγνώμη. Κάνω εγώ με τα χέρια. Μη είπαμε. Πρέπει να κουμπά. Δεν έχω ρόλο μαζί μου. Έλα, φεύγει, αλεύρι. Είναι αλεύρι και φεύγει. Καλά πάει αυτό. Σας πέ, έλα. Όχι προσταστικά. Τα μαλλιά μας δεν δέσαμε, ωραία. Είμαστε... Άκου, είναι, όχι. Για αυτό στο λέω. Εγώ πίνω γάρο, παιδιά τώρα. Θέλεις ποδιά. Πάρε μια ποδιά. Τώρα είσαι όλο μέσα. όλο πάει μέσα, ωραία. Θες και εσύ ποδιά. Φυσικά και θέλω. Εγώ δεν θα ήθελα. Εγώ χρειάζομαι. Εγώ είμαι ψέτο. Θα σου πω ρε παιδιά, γιατί είναι έτσι. Μετά πώς θα βγει αυτά. Μετά το αλεύρι 320 ml χλιαρό νερό. Ωραία, ανακάτεψε, αλλά Θέλω και εγώ να ανακατέψω. Σαν άνθρωπος. θα ανακατέψεις κι εσύ. Και μετά έχουμε νοπή μαγιά. Μια χαρά. Ανακάτευε. Κοσμίνα, δεν θα κάνουμε λαχάκια εδώ πέρα. Πώς το ανοίγει, ωραία. Που το ρίξω εγώ. Άμα θες. Έτσι να δούμε. Καλύτερα. Εσύ τι λέει, καλά. Εγώ. Από την άλλη κανονικά ανακατεύουμε, αλλά... Εντάξει, τι είσαι. Η πρέζα είναι το κουταλάκι το μητσό. Μια πρέζα ζάχαρη. Εντάξει, πρέπει να ρίξω τη μαγιά τώρα για να κατέβει. Στο αυτό. Πρέζα ζάχαρη. Σημαίνει για πίτσα δεν φτιάχνουμε. Ναι. Γιατί θέλει ζάχαρη. Έτσι φτιάχνεται, ξέρω εγώ. Θα βάλουμε και λίγο αλάτι τώρα. Όσο είναι, δεν με νοιάζει. Παρακαλώ. Τι είναι εκεί σεδάκι ελαιόλαδο? Όχι βέβαια. Μπαμπά, τραβάμε βίντεο. Μήπως μισό ποτηράκι ξέρω εγώ φάση λίγο. Εγώ απλά να ρίξουμε. Τόσο. Και δείχνει. Αυτά είναι για το ζυμάρι. Τώρα μετά όταν ανακατεύουμε. Τώρα λέει να το αφήσουμε 10 λεπτά να φουσκώσει. Και μετά λέει με λευρυμένα χέρια αρχίζουμε να ζυμώνουμε. Οπότε μετά θα πέσει ζύμωμα. We back. Κάτσε να βάλεις αλεύρι κάτω, Το ξέρω ρε. Κάτσε να φέρει. Ήθελα να δω αν θα ξεκλονίσει ή όχι, αλλά... Τι? Πού πήγε η Ευαγγελία? Τραβά. Ποια Ευαγγελία? Πού κάνουμε το αλεύρι? Χάσαμε το αλεύρι. Εκεί πίσω το βράδυ στην άκρη. Στη θέση του, εκεί πίσω. Τι φωνάζετε ρε παιδιά? Από αυτή τη στιγμή και μετά δεν θα ακολουθούμε τι λέει η συνταγή. Κάτσε παιδιά, η ποδιά δεν μου πάρει. Οπότε αυτό σχεδιάζουμε τώρα. Και τώρα πλένουμε έτσι κάτω. Θα βάλουμε όλα. Ό,τι είχε απομείνει. Λίγο έτσι. Ναι, γιατί πρέπει, έχεις δίκιο όντως. Έτσι πάει. Είναι τέλεια! Τι κάνω αυτό. Λοιπόν, θα σας δείξουμε την πίτσα που θέλουμε να κάνουμε ακριβώς. Τα έχω δει και τα περιμένω. Ξέρω εγώ κάτι τέτοιο περίπου. Ναι, αυτό θα κάνω. Ή ας πούμε κάτι τέτοιο. Αυτό έχει και μοτσαρέλα. Ναι. Έτσι παιδιά είναι τέλεια. Μπορούμε να κάνουμε μικρές καρδούλες. Ναι, τα οποία είναι τέλεια. Μπράβο. Μαθαίνω ακόμα. Όχι, δεν τι κάνουμε έτσι. Παιδιά, να σας δείξω εγώ πώς την κάμερα. Έτσι τι κάνεις, γύρω και τραβάς και τι κάνεις πίσω. Κανονικά βάζεις και αλεύρι, φέρτε μου λίγο αλεύρι. Κάτσε να σκουπίσω το λίγο, για να μην κολλάει. Έλα εδώ.
Παραπέρθηκα, συγγνώμη. Παιδιά, γιατί είναι έτσι κάμερα? Πώς είναι? Μπορείς να σταματήσεις λίγο? Σταμάτα λίγο. Τι της κάνεις η Τζίμι? Τι της κάνεις η Τζίμι? Φέρε εδώ λίγο αλάτι. Εσείς. Έτσι της κάνεις. Τι κάνεις έτσι τη Τζίμι? Εδώ είμαστε κάτι. Ωραία, μάμα μία, δεν ξέρεις αυτό. Όχι. Κοίτα με. Καρδιά θέλουμε να κάνουμε. Άκουμε λίγο. Εγώ την είχα φτιάξει καρδιά. Το έχω δει σε ιταλικό τέτοιο. Κατά πρώτον, δεν θα την κάνεις τόσο έτσι την καρδιά. Πρέπει να την κάνεις μεγάλη, να μπορούμε να φάμε. Θα δω πόσο ωραία γίνεται και μαλέ. Μπράβο, Πείτε μου τώρα. Άκουα, Τι είναι αυτό? Για κάτω να το δούμε. Κοίτα, κάνεις έτσι και κάνεις αυτό. Μάλιστα, σωστά το έχω. Το ξέρω. Δεν χρειάζεται να μου το λες, παιδιά, το ξέρω. Δεν θέλω. Έλα, τώρα δεν ντρέπομαι. Όχι! Έσπασε. Τι λες, δεν έσπασε, απλά βγήκε. Πέσα τα νερά. Τα παπούτσια, κυρία, και μαζέψω! Θα τα μαζέψω. Εντάξει τώρα. Έχω επιλογή. Όχι. Τότε. Ωραία, μπορώ να κουκλώσω. Τι κάνεις? Έχω δει στο τέτοιο. Ωραία, ρίξε τα μαλλιά σου απάνω, ρε. Μαγιά είναι μία. Μπορώ να την απλώσω τώρα? Όχι. Αρκετά τι έκανες. Πάτο. Σταμάτα. Και δύο. Ωραία, έχει γίνει πέτρα. Δεν είναι Άστο. Όχι, θέλω εγώ να το κάνω. Μη μου στερίζεις τη χαρά. Κρίμα. Τι είναι αυτό? Μοντενός. Σωρέ του χαλάς. Αλλά έπρεπε στο πιτάκι μου. Βγάλεις και πιτάκι. Έχω και πιτάκι. Αυτό σχεδιάζουμε διότι έχει γίνει ένα χάλι. Μήπως το βίντεο να είναι μαγειρεύω με τις ξαδέρφες μου και όχι sleepover. Το ξανασκέφτομαι, όντως σοβαρά μιλάω. Ξέρω. Α, δεν ακούγεται ωραία όμως. Βάλ' το, ναι. Πήρες ό,τι μικρό δεν πήγε εδώ πέρα. Τώρα τρώμε το πιτάκι μου. Θα το φάει, παιδιά μου. Φάτο. Δεν θα σε πάθεις τίποτα δεν θα πάθεις. Κοίτα. Κάτσε. Το φάγε, παιδιά. Κάτσε τουλάχιστον στο βίντεο να το θυμάσαι. Ωραία. Να ξέρουμε την αιτία του νοσοκομείου. Κοντά στο σπίτι μου είναι κομπλέ. Να είμαστε τώρα Τώρα δεν είμαι στο σπίτι σου όμως. άκρη. Όχι. Κάνα άκρη, ρε. Όχι. Δεν τσακωθείτε τώρα. Δεν τσακωθείτε τώρα. Κυριακή, πες της κάτω. Μαζίστε, τι είσαι 5 χρονών. Αυτό. Εγώ θα το κάνω. Εγώ θα το κάνω. Τι γίνεις? Ωραία. Θα το μετανιώσεις. Ναι, μωρή, ναι. Άκου τι θα κάνουμε, θα το ανοίξουμε πάρα πολύ και μετά θα κάνουμε σχήμα καρδιά, θα το κόψουμε και τα υπόλοιπα θα κάνουμε. Καθώς λύνουν τα προβλήματά τους, θα συνεχίσω εγώ. Έχω χαλεύει στο κεφάλι, είναι αλήθεια. Όχι. Δεν σε πιστεύω. Δες το! Στο κεφάλι σίγουρα. Όλα δεν Όταν έρθει, θα σου πω. Έλα εδώ. Η κάμερα ρε, κοίτα πως έγινε. Πάμε από εδώ. Κοίτσε λίγο ακόμα. Μα δεν ξέρω τι Δείξε και εσύ. Τρεις σκούπι. Μαζί. Το έχεις εξατομίσει. Έχει πάει στα έπιπλα τώρα. Είδα. Δεν έχει πάει στα έπιπλα. Τώρα η Βαγγελία, να. Στήμη. Κάπαζες. Κοσμίνα, δεν θα κάνουμε λαχάκια εδώ πέρα. Μα δεν με αφήνετε να μου κάνω αυτό που θέλω. Κοίταξε όλα τα έπιπλα εδώ. Και δεν άφηνε αυτή. Κάντε. Τώρα που το έκανα, κάτω. Αυτή τη γωνία δεν μ' αρέσει. Θα το κόψουμε καρδούλα. Ναι, και αυτό που θα μείνει να κόψουμε Αυτό, κάνουμε άλλες καρδούλες. Μπράβο, καταλαβαίνεις. Είδες. Είναι αυτό ρε, για 8 άτομα πίτσα. Διάννα γαμάτι, να ξέρετε. Βγαίνει κάπως έτσι, παιδιά, κοιτάξτε. πίτσα δεν έχετε ξαναδεί στη ζωή σας. Τόσο μεγάλη, γαμάτι. Like, It's okay, it's okay. It's okay, it's okay, it's okay, it's okay. Η άλλη βάζει τυριά. Και όπως είναι εδώ, το τυλίγουμε έτσι στις γωνίες.
Και αυτό θα το κάνουμε σαν πινελί, παιδάκια. Πάει έτσι. Και κλείστο και από πάνω και από Ναι, όχι. Και το κλείνουμε έτσι. Να και η καρδιά. Στο σπιτικό δεν έχει ντομάτες. Αλλά έχει κέτσαπ από την Ιταλία. Αυτό είναι εδώ πέρα σχετικά το αποτέλεσμα. Να το και το χαμ. Εδώ το εσύ τι κάνεις. Κρουασάν. Δεν είναι κρουασάν, μα το λαδάκια κάνει. Ωραία. Ωραία πράγματα. Τι λοιπόν είναι η πίτσα μας. Έτοιμη η πίτσα. Παιδιά, έχει βγει τέλεια. Έχει εδώ κάτι άσπρα. Λέει φανταστικά. Τώρα δεν ξέρω. 0,5 και 0,1. Στην παντόβλα μου. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε μετά. Bye. Τα λέμε μια άλλη φορά. Bye. Η μαγείρισα πώς γράφεται. Α, Γ, Ε, Ι,